Και άνοιξα το μαγαζί. Και ανοίξει το μαγαζί στην Γλυφάδα. Γυρνάω πίσω, παντρεύομαι, μένω έγκυος. Περίμενε, όλα με τον ίδιο άντρα. Ναι. Άρα Αυτό είναι εκεί. με τον χορηγό από την αρχή. Ναι, με τον χορηγό. Ο οποίος χορηγός όταν το γνώριζα, πρέπει να χρώσταγε παντού. Προερχόταν από μια οικονομική καταστροφή. Και εγώ προερχόμουν κι εμείς από μια οικονομική καταστροφή. Και πώς τον ερωτεύτηκες? Α, πολύ ωραία ιστορία, θα την πω. Λοιπόν, εγώ λοιπόν προερχόμουν από μια οικονομική καταστροφή. Είχαμε καταστραφεί ολοσχερό στην οικογένειά μας. Μια μέρα μπαίνω μέσα, είχαμε πάρα πολλά χρήματα. Είχαμε μια εταιρεία που έκανε τότε, επί εποχή Πασόκ, πάνω από 30 εκατομμύρια ευρώ τζίρο, 300 άτομα προσωπικό, 30 μαγαζιά, εξαγωγές. Μπαμπάς. Η μαμά μου με τα αδέρφια της και τον μπαμπά μου μαζί. 300 άτομα προσωπικό, εξαγωγές, κορυφαία εταιρεία. Ήμασταν ένα βήμα πριν μπούμε χρηματιστήριο. Άπειρα λεφτά, δηλαδή μεγαλώσαμε πολύ πλουσιοπάροχα. Και μια μέρα μπαίνω μέσα και κρατάω από τη μια μεριά 5 τσάντες Gucci, από την άλλη μεριά Louis Vuitton, μαγαζιά από εδώ από εκεί. Και μπαίνω μέσα εκείνη η μάνα μου στον καναπέ, η οποία είναι λες και έχει πεθάνει άνθρωπος και κλαίει. Και της λέω τι έγινε. Και μου λέει κάτσε, θέλω να σου μιλήσω. Της λέω τι έγινε. Μου λέει καταστραφήκαμε. Τα χάσαμε όλα. Εγώ σαν να μην μου είπε ποτέ τίποτα, δηλαδή μου πήρε πάρα πολλά χρόνια να το συνειδητοποιήσω. Έκανα άρνηση πραγματικότητας. Το άκουσες, απλά δεν ήθελες να το αποδεχτείς. Ναι, δεν το αποδέχτηκα. Γιατί έπρεπε να ποτέ. διαπραγματευτείς όλο το lifestyle σου. Ναι. Άρα μεταξύ μας ήσουν και λίγο καλομαθημένοι. Πάρα πολύ καλομαθημένη, οριακά κακομαθημένη. Και θα πω ότι. Δεν έφαγες μεγάλη. Πιστεύω ότι αν αυτό δεν γινόταν στη ζωή μας τότε, ότι εγώ θα είχα καταστραφεί αυτή τη στιγμή.